Σήμερα με πήρε τηλέφωνο η μαμά του Μάξιμου. Τον έπιασε κόψιμο στο σχολείο, λέει. Θες τα ραδίκια, θες τα ρεβίθια που ντέεις μάνα το από το πρωί μέχρι το βράδυ, δεν καταλαβαίνω. Μου είπε να του δώσω κάτι γιατί όλη μέρα την έχει βγάλει στην τουαλέτα. Ξεκινάω κι εγώ λοιπόν να του δώσω κάτι για τη διάρρεια. Και μου λέει μετά, δεν θέλω φάρμακο, αλλά θέλω προβιωτικά καλύτερα. Οπότε κι εγώ το επιστρέφω αμέσως πίσω και θα του δώσω προβιωτικά. Μετά μου λέει, θα προτιμούσα το σκεύασμα να έχει παραχθεί από ρεβίθια. Και της λέω, μάλλον μπερδέψαν το φαρμακείο με κατάστημα με βιολογικά. Και μου λέει, όχι, παίρνω γιατί το φαρμακείο είναι αξιόπιστο. Οπότε και εγώ σκέφτηκα να πω, οκ, θα του δώσω σοκολατάκια. Κάτσε, να βγάλω τη συσκευασία γιατί θα θεωρηθεί τίποτα διαφήμιση και θα φάμε κανένα πρόστιμο. Η οποία σοκολάτα έχουν προβιωτικά και θα του αρέσουν και του Μάξιμου. Και με ρωτάει αν είναι από ρεβίθια και της λέω οριακά δεν είναι από τσόφλια αυγού. Και ενθουσιάστηκε. Τι να πω. Λοιπόν, καλή τύχη στο Μάξιμο.